Λίγο δύσκολα για τον Έλληνα, το ξέρουμε όλοι αυτό, να πάει με τον νόμο, αλλά πιστεύω ότι από τη στιγμή που είναι νομοθετικό πλαίσιο και υπάρχουν κυρώσεις, έτσι, δηλαδή δεν είναι ότι δεν μπορείς να ξεφύγεις από αυτό, είναι κυρώσεις, τέλος. Από τη στιγμή που υπάρχουν κυρώσεις, πιστεύω πως όλα θα πάνε καλά. Υπέρ του μέτρου είμαι, αλλά να μην γίνεται έτσι δικτακτορικά. Μου φαίνεται ότι είναι ρατσιστικό να κόβουν τα καπνιστήρια. Εμείς πού θα πάμε να καπνίσουμε? Κάποια δουλειά θα τη χάσουμε. Το χειμώνα, το καλοκαίρι δεν υπάρχει θέμα. Δηλαδή αυτή η περίοδος δεν θα ανησυχήσει κανένας. Αλλά όσο χειμωνιάζει, ένας που καπνίζει, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορεί όλη την ώρα να βγαίνει έξω να κάνει ένα τσιγάρο για να ξαναμπαίνει μέσα. Είναι πραγματικά μια μεγάλη πρόκληση. Και πιστεύω ότι έχουμε κάνει όλα εκείνα τα βήματα, όλη εκείνη την προεργασία, για να μπορέσουμε να την εφαρμόσουμε χωρίς προβλήματα. Όπως επίσης, πιστεύω πραγματικά ότι είναι και η στιγμή που και η ελληνική κοινωνία είναι έτοιμη γι' αυτό. Η αναγκαιότητα αυτής της νομοθεσίας απορρέει από τα πολύ σλιβερά ρεκόρ που έχει η χώρα μας αναφορικά με τη χρήση του καπνού. Δηλαδή είμαστε πρώτοι σε αριθμό καπνιστών παγκοσμίως. Είμαστε πρώτοι σε έκθεση σε παθητικό κάπνισμα πανευρωπαϊκά και είμαστε πρώτοι στην ετήσια κατανάλωση τσιγάρων κατά άτομο επίσης πανευρωπαϊκά.